αμπέλου ποικιλίας Μερλό, ξηρική καλλιέργεια, και μαζί μας βρίσκεται ο κύριος Γιώργος Αλπικίδης, πρώην Διευθυντής Αμπελουργίας στην Ευάγγελο Τσάνταλη ΑΕ, σύμβουλος αμπελουργίας σε αρκετά εινοπία της Ελλάδος και αμπελοκαλλιεργητής. Καλημέρα κύριε Γιώργο. Καλημέρα. Κύριε Γιώργο, βάσει την εμπειρία σας και αυτά που έχετε παρατηρήσει, θα θέλαμε λίγο να μας ενημερώσετε ποια είναι τα κύρια προβλήματα που αντιμετωπίζει ένας καλλιεργητής στην καλλιέργεια της αμπέλου. Το κυριότερο πρόβλημα είναι αυτό της ξηρασίας. Όλοι μας έχουμε βιώσει το φαινόμενο του θερμοκηπίου. Οι βροχοπτώσεις κατανέμονται όλο και περισσότερο στη διάρκεια του χειμώνα και λιγότερο στη διάρκεια του καλοκαιριού. Στη συγκεκριμένη περιοχή έχουμε μια βροχόπτωση της τάξης των 500 χιλιοστών το χρόνο, η οποία θεωρητικά είναι μια βροχόπτωση που θα έφτανε για την καλλιέργεια της αμπέλου, όμως κατανέμεται κατά τη διάρκεια του χειμώνα. Κατά τη διάρκεια της βλαστικής περίοδου του αμπελιού έχουμε προβλήματα από την ξηρασία. Κακά τα ψέματα, όταν ένας αμπελουργός καλλιεργεί, το πρώτο πράγμα που προσπαθεί να εξασφαλίσει είναι μια ικανοποιητική παραγωγή, ούτως ώστε να τον συμφέρει να καλλιεργεί. Άρα έχουμε πρώτον μείωση της παραγωγής. Δεύτερον, πολύ μικρότερη περιεκτικότητα των σταφυλιών σε χυμό. Και τρίτον, τα σταφύλια δεν δίνουν τόσο καλό κρασί. Έχουμε αρώματα πλέον στο κρασί που προκύπτουν από τη συμπίκνωση του σταφυλιού και βλέπουμε κάποια αρώματα καμένης καραμέλας, ουσίες όλες τις οποίες δεν τις θέλουμε στο κρασί. Οι γεωτρήσεις πλέον έχουν αρχίσει να κάνουν λιγότερα σταφύλια, άρα έχουμε λιγότερο. Δεν μπορούμε να το πετύχουμε. Έτσι έχουμε καταφύγει στην αξιολόγηση διαφόρων σκευασμάτων, τα οποία είτε επιδρούν στον μεταβολισμό του φυτού, είτε αυξάνουν την απανάκτηση, μειώνοντας έτσι τις κακές επιπτώσεις των ξηροθερμικών συνθηκών. Μέσα στα διάφορα σκευάσματα που αξιολογήσαμε και που προσπαθήσαμε να βρούμε μια λύση στο πρόβλημά μας, ήταν και το Gravital Energy Plus, το οποίο το δοκιμάσαμε πειραματικά πέρυσι, σε ένα μικρό κομμάτι, και φέτος επεκτείναμε τη χρήση του σχεδόν σε ολόκληρο τον αμπέλο. Η εφαρμογή έγινε στο τέλος Ιουνίου. Από εκεί και πέρα να σημειώσω ότι η μοναδική ισοή που υπήρξε σε νερό ήταν μια βροχόπτωση που επεκράτησε τέλος Ιουλίου της τάξης των 30 χιλιοστών. Μέχρι και τον τρίγο, ο οποίος πραγματοποιήθηκε στις 15 Σεπτεμβρίου, δεν υπήρξε καμία άλλη ούτε βροχή ούτε άρδευση στο συγκεκριμένο αμπελό. Το πρώτο σημάδι, αν θέλεις, που είδα από τις κρίσεις, δεν υπήρξαν καθόλου κυκλισμένα φύλλα στη βάση των κλιματίδων. Ως συνήθως, το υδατικό στρες φαίνεται πολύ έντονα στα πρώτα φύλλα στη βάση των κλιματίδων. Μέχρι και την ημερομηνία της συγκομιδής δεν υπήρξε ούτε ένα κίτρινο φύλλο. Πράγμα που σημαίνει το ότι το φυτό είχε όλα τα φύλλα διαθέσιμα να του παράγουν ουσίες. Ήταν μεταβολικά ενεργό. Εκείνο που μου έκανε φοβερή εντύπωση ήταν το πόσο μεγαλύτερη σε σύγκριση με πέρυσι ήταν η περιεκτικότητα σε χυμό. Πέρυσι μπορώ να σας πω ότι είχαμε πάνω κάτω τους ίδιους βαθμούς κατά τη συγκομιδή. Ήταν γύρω στους 14,5 τελικούς βαθμούς το σταφύλι. Όμως η περιεκτικότητα σε μούστο ήταν σχεδόν διπλάσια τη φετινή χρονιά. Επίσης να σας πω κάτι που έκανε εντύπωση στους εργάτες που είχα, τους οποίους τους χρησιμοποιώ και στο κλάδεμα, σε όλες τις καλλιεργητικές εργασίες του αμπελιού. Όταν κλαδεύανε το χειμώνα, μου λέγανε «Γιώργο, πετάς λεφτά σε αυτό το αμπέλιο», γιατί θυμότανε πώς ήταν η παραγωγή την περσινή χρονιά. Όταν ήρθαν να μαζέψουν φέτος, δεν το πιστεύαν το ότι από 22 στρέμματα πήραμε 30 τόνους αυτής της ποιότητας σταφυλιού. Αποτελεί πρώτα απ' όλα μια κερδοφόρα επένδυση και μια πραγματική λύση. Ναι, αλλά όχι μόνο. Θα πρέπει να συνδυαστεί με, ανάλογα φυσικά για ποια καλλιέργεια μιλάμε, θα πρέπει να συνδυαστεί με σωστή καλλιέργεια του εδάφους, με σωστές καλλιεργητικές πρακτικές, αλλά σαφέστατα είναι ένα εργαλείο που έχουμε στα χέρια μας προς τη σωστή κατεύθυνση και με συγκριτικά
πια πολύ χαμηλό κοστολόγιο. Στο σημείο αυτό να αναφέρουμε ότι η καλλιέργεια της αμπέλου και πιο συγκεκριμένα η ποικιλία Μερλό πραγματοποιεί τη διαφοροποίηση των ανθοφόρων οφθαλμών για την επόμενη καλλιεργητική περίοδο, την τρέχουσα καλλιεργητική περίοδο και πιο συγκεκριμένα σύμφωνα με τις συνθήκες της Βορείου Ελλάδος τους μήνες Ιούνιο και Ιούλιο. Θα πρέπει λοιπόν το κρίσιμο αυτό στάδιο να εξασφαλίσουμε τις βέλτιστες συνθήκες ανάπτυξης της καλλιέργειας και να ενισχύσουμε το μεταβολισμό ενάντια σε κάθε μορφή αβιωτικής καταπώνησης που υφίσταται κυρίως λόγω των ξηροθερμικών συνθήκων. Από τη μία, το πυρίτιο συμβάλλει στη βελτίωση της αξιοποίησης νερού από την καλλιέργεια, ενώ από την άλλη, το τιτάνιο ως ενζυμικός ενεργοποιητής ενεργοποιεί μια πληθώρα αντιοξειδωτικών ενζύμων, βοηθώντας έτσι το φυτό να ανταπεξέλθει αποτελεσματικότερα στην οξειδωτική καταπώνηση που υφίσταται. Τα δύο λοιπόν στοιχεία αυτά συμβάλλουν στη βιοενεργοποίηση του φυτικού μεταβολισμού, ενώ ταυτόχρονα μέσω του λευκού φιλμ που δημιουργείται στη φυτική επιφάνεια αντανακλάται ηλιακή ακτινοβολία, αποτρέποντας έτσι την αύξηση θερμοκρασίας εντός του φύλου.